Ωραία. Τώρα θα ζήσει αυτό εδώ. Βάζετε εδώ στο κέντρο. Πουμ. Ωραία. Πάμε σε αυτό εδώ. Σε έτσι εδώ. Γυρνάμε την κάμερα. Shift lock και jump. Ωραία, πάμε. Εδώ το ίδιο. Πω, εδώ είναι δύσκολο. Καταλάβατε. Αυτό εδώ. Κάνει συνέχεια κλικς. Πηδάτε πάνω και κάνει συνέχεια κλικς. Συνέχεια κλικς. Ή στο tablet πάνω ή στο PC. Κλικ. Πάμε στο επόμενο. Μαζευτώ το ίδιο. Πάμε στο επόμενο. Ωραία, σε αυτό εδώ βάζετε έτσι. Εδώ. Μισό λεπτό. Ωραία, σε αυτό εδώ. Το εγώ δεν ξέρω, δυσκολεύομαι. Πάμε σε αυτό. Δεν ξέρω τι κάνει ακριβώς. Πάμε. Αυτό. Αυτό λογικά. Σε αυτό εδώ. Ξέρετε όλοι. Μπαμ. Σε αυτό εδώ. Παίρνετε από κάτω. Σε λεπτό. Κοίτα εδώ. Χάσαστε εδώ. Παίρνετε και πηδάτε εκεί. Έχετε συνέχεια παδημένο το πήδημα και πηδάει μόνο του. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Εδώ κάθεστε έτσι. Γυρνάτε. Μπαμ. Και μπήκατε μέσα. Μπουμ. Εδώ είναι πολύ δύσκολο. Έρχεσαι έτσι. Και πηδάς συνέχεια. Έτσι. Πάμε σε αυτό εδώ. Γράφτε ή dance 2. Τώρα. Boom. Yeah. Το κάνω λάθος. Α, ναι, θυμήθηκα πώς κάνουμε. Βάζω την κάμερα λίγο εδώ. Έτσι. Το βάζετε. Και μπου!
Έχω καιρό να το κάνω, τέλος πάντων. Σε αυτά ξέρετε. Σε αυτά εδώ το ίδιο. Μπουμ. Πάμε σε επόμενο. Άξιζε ότι ένα τρικάκι. Μπαμ. Και μπαμ. Και άμα έρθετε εδώ. Μπορείτε και... Πάμε. Μπορώ τα νεύρα μου. Όχι! Ωραία. One more try. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Μετά από 200 προσπάθειες. Σε πάση το κάναμε. Και τώρα... Αυτό ήταν το βίντεο. Τα άλλα δεν τα ξέρω. Ελπίζω να σας άρεσε. Αφήστε ένα like και ένα subscribe για τα νεύρα μου. Και θα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.